Κάθε φορά στην ιστορία που οι αγορές έφταναν στο σημείο που βρίσκονται σήμερα, κάποιος σηκωνόταν και έλεγε τις ίδιες ακριβώς 4 λέξεις. Αυτή τη φορά διαφέρει. Το είπαν το 1929, το είπαν το 1973, το 1999, το 2008, το 2020 και σήμερα το 2026 εκατομμύρια άνθρωποι εκεί έξω το λένε ξανά. Αυτό που θα δούμε σε αυτό το βίντεο δεν είναι μια απλή γνώμη, δεν είναι μια τυχαία πρόβλεψη και σίγουρα δεν είναι καταστροφολογία. Είναι μια ψυχρή σύγκριση δεδομένων με αριθμούς για το τι συνέβη τότε και τι συμβαίνει ακριβώς αυτή τη στιγμή, το 2026. Και μόλις δείτε τα νούμερα δίπλα-δίπλα, δεν θα μπορείτε να τα ξεχάσετε. Η οικονομική ιστορία σχεδόν ποτέ δεν επαναλαμβάνεται ακριβώς. Τα ονόματα αλλάζουν, οι τεχνολογίες αλλάζουν, οι τίτλοι των ειδήσεων αλλάζουν, αλλά οι αριθμοί, οι δείκτες και τα μοτίβα, αυτά κάνουν την ίδια ακριβώς ομοιοκαταληξία, σε σημείο που γίνεται ενοχλητικό. Αν κοιτάξουμε το διάγραμμα του S&P 500 τα τελευταία 100 χρόνια, υπάρχει μια γραμμή τάσης που άγγιξε την απόλυτη κορυφή της αγοράς το 1929 και ξανά το 2000. Δύο τεράστιες καταστροφές. Στις αρχές του 2025 ο S&P 500 άγγιξε αυτή τη γραμμή για τρίτη φορά και θα πούμε τι σημαίνουν όλα αυτά για τα χρήματά μας και τα χαρτοφυλάκια μας. Και όπως πάντα τα σχόλια δικά σας. Είμαι ο Στράτος και αυτό είναι το Beyond Numbers. Ο δείκτης που δεν έπεσε ποτέ έξω. Πριν μιλήσουμε για το σήμερα πρέπει να καταλάβετε ένα συγκεκριμένο δείκτη. Ένα νούμερο που λέει πάντα την αλήθεια, ακόμα και όταν όλοι επιλέγουν να το αγνοήσουν. Ονομάζεται δείκτης CAPE ή Shiller P/E Ratio από τον νομπελίστα οικονομολόγο Robert Shiller. Αυτός ο δείκτης διαιρεί την τρέχουσα τιμή του χρηματιστηρίου με τον μέσο όρο των κερδών των τελευταίων 10 ετών, προσαρμοσμένα στον πληθωρισμό. Ο ιστορικός μέσος όρος είναι γύρω στο 17. Όταν είναι πολύ πιο πάνω, οι μετοχές είναι πανάκριβες. Όταν είναι πιο κάτω, είναι ευκαιρία. Σεπτέμβριος 1929. Οι αγορές καλπάζουν. Νέες τεχνολογίες, αυτοκίνητα, ραδιόφωνα, ηλεκτρικές συσκευές, οι επενδυτές αγοράζουν με δανεικά χρήματα. Ο δείκτης Shiller P/E φτάνει στο 32,6. Όλοι έλεγαν είναι μια νέα εποχή, η σύγχρονη οικονομία. Μετά ήρθε ο Οκτώβριος. Ο Dow Jones κατέρευσε κατά 89%. Χρειάστηκαν 25 χρόνια για να ξαναδεί τα υψηλά του 1929. Μάρτιος του 2000. Το ίντερνετ αλλάζει τον κόσμο. Η Cisco Systems γίνεται η πρώτη εταιρεία που αγγίζει τα 500 δισεκατομμύρια σε κεφαλαιοποίηση. Ο δείκτης P/E της φτάνει το εξωφρενικό 472. Ο Nasdaq σημειώνει άνοδο 572% σε 5 χρόνια. Όλοι λένε νέα οικονομία, νέοι κανόνες. Οι παλιοί δείκτες δεν ισχύουν. Ο δείκτης CAPE αγγίζει το ιστορικό 44. Μετά ο δείκτης βούλιαξε κατά 78% και ο Nasdaq χρειάστηκε 15 χρόνια να ανακάμψει. Η Cisco, η κορυφαία εταιρεία της εποχής, 26 χρόνια μετά, το 2026 δεν έχει πιάσει ακόμα εκείνο το υψηλό. Και πού βρίσκεται ο δείκτης Shiller CAPE σήμερα? Τον Απρίλιο του 2026 τον είδαμε στο 40,44. Αυτή είναι μόλις η δεύτερη φορά στα 155 χρόνια ιστορίας αυτού του δείκτη από το 1871 που οι αποτιμήσεις ξεπερνούν το φράγμα του 40. Η αγορά σήμερα διαπραγματεύεται με premium 135% σε σχέση με τον μέσο όρο της. Βρισκόμαστε στο δεύτερο πιο ακριβό χρηματιστήριο στην καταγεγραμμένη ιστορία και πολλοί λένε ξανά αυτή τη φορά είναι διαφορετικά. Ο δείκτης του Warren Buffett. Ίσως σκεφτείτε, εντάξει, ένας δείκτης μπορεί να κάνει λάθος. Οι σύγχρονες εταιρείες αξίζουν περισσότερο. Δίκαιο. Ας δούμε έναν δεύτερο δείκτη. Αυτόν που ο Warren Buffett ονόμασε ίσως το καλύτερο μέτρο για το που βρίσκονται οι αποτιμήσεις ανά πάσα στιγμή. Το Buffett Indicator. Παίρνουμε τη συνολική αξία όλων των αμερικανικών μετοχών και τη διαιρούμε με το συνολικό ΑΕΠ της χώρας. Σε μια υγιή αγορά ο δείκτης πρέπει να είναι κοντά ή κάτω από το 100%. Όταν ξεπερνάει κατά πολύ το 100%, οι τιμές των μετοχών τρέχουν πολύ πιο γρήγορα από την πραγματική οικονομία που τις στηρίζει. Στην κορυφή του 2000, ο δείκτης αυτός έφτασε στο 150%. Ο Buffett είπε τότε
ότι είναι επικίνδυνο και αμέσως μετά η αγορά έχασε τη μισή της αξία. Σήμερα το 2026 η αξία των μετοχών ισούται με πάνω από 220% του ΑΕΠ των ΗΠΑ. Αυτό δεν είναι απλά ένα νέο ιστορικό ρεκόρ, είναι 70% υψηλότερο από το προηγούμενο ρεκόρ του 2000. Οι ταύροι της αγοράς θα πούν ότι οι εταιρείες τεχνολογίας αξίζουν υψηλότερα πολλαπλάσια. Όμως η πραγματικότητα είναι μία. Τα δέντρα δεν μεγαλώνουν μέχρι τον ουρανό. Αυτός ο δείκτης πάντα επιστρέφει στον μέσο όρο. Το μόνο ερώτημα είναι το πότε και το πόσο βίαια θα γίνει. Η παγίδα της συγκέντρωσης. Εδώ είναι το πιο επικίνδυνο κομμάτι της τρέχουσας κατάστασης, το οποίο οι περισσότεροι δεν έχουν συνειδητοποιήσει. Ο S&P 500 υποτίθεται ότι αντιπροσωπεύει 500 από τις κορυφαίες εταιρείες της Αμερικής. Όταν αγοράζετε ένα index fund, σας λένε ότι έχετε διαφοροποίηση και ασφάλεια. Είναι όμως έτσι? Σήμερα, μόλις 5 εταιρείες κατέχουν το 30% ολόκληρου του S&P 500. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη συγκέντρωση εδώ και μισό αιώνα. 5 εταιρείες στις 500 ελέγχουν σχεδόν το 1 τρίτο των πάντων. Αν έχετε ένα index του S&P 500, το 1 τρίτο των χρημάτων σας βρίσκεται σε 5 μόνο μετοχές. Δεν είστε τόσο διαφοροποιημένοι δηλαδή όσο νομίζετε. Και κοιτάξτε τι συνέβη στο πρώτο τρίμηνο του 2026. Η Microsoft, η Amazon και η Nvidia σημείωσαν πτώση. Αυτό παρέσυρε ολόκληρο τον S&P 500 προς τα κάτω κατά σχεδόν 4%. Την ίδια ώρα, η ισοσταθμισμένη έκδοση του δείκτη, αυτή που αντιμετωπίζει και τις 500 εταιρείες εξίσου, κινήθηκε ελαφρώς ανωδικά. Με άλλα λόγια, η αγορά που βλέπουν όλοι έπεφτε εξαιτίας 5 εταιριών, ενώ οι υπόλοιπες 495 πήγαιναν καλά. Αυτό είναι ακριβώς το ίδιο μοτίβο που παίχτηκε και το 1999 και το 2000. Όταν οι λίγοι ηγέτες λυγίζουν, παρασύρουν όλο τον δείκτη μαζί τους. Το αφήγημα της τεχνητής νοημοσύνης. Ας είμαστε δίκαιοι, το 1999 πολλές εταιρείες του ίντερνετ όπως η Pets.com είχαν μηδενικά έσοδα, άξιζαν δισεκατομμύρια μόνο και μόνο λόγω hype. Σήμερα οι ηγέτες της AI, Microsoft, Nvidia, Google είναι εξαιρετικά κερδοφόρες, εταιρείες με δισεκατομμύρια σε μετρητά. Η Nvidia ανακοίνωσε τεράστια έσοδα για το οικονομικό έτος 2026 με περιθώρια κέρδους 53%. Η υιοθέτηση της AI είναι πραγματική. Όμως το ερώτημα δεν είναι αν η τεχνολογία είναι πραγματική, το ερώτημα είναι αν η τιμή της μετοχής είναι δίκαιη. Και η Cisco το 2000 ήταν πραγματική και το ίντερνετ ήταν το μέλλον. Όμως η τιμή είχε ξεχυλωθεί τόσο πολύ που χρειάστηκαν δεκαετίες για να φτάσει η πραγματική κερδοφορία τις προσδοκίες των επενδυτών. Σήμερα οι αγορές είναι τιμολογημένες λες και τα μελλοντικά κέρδη από την AI είναι ήδη εγγυημένα. Όμως, έρευνες από το MIT δείχνουν ότι παρά τις τεράστιες επενδύσεις, το 95% των επιχειρήσεων αναφέρει ακόμα περιορισμένα ωφέλη από την ενσωμάτωση της AI. Σε πρόσφατη έρευνα της Deutsche Bank για το 2026, το 57% των οικονομολόγων θεωρεί μια απότομη πτώση στις αποτιμήσεις της τεχνολογίας ως το νούμερο 1 κίνδυνο για την παγκόσμια οικονομική σταθερότητα φέτος. Το κρυφό στρώμα χρέους. Αν η εικόνα των αποτιμήσεων σας ανησυχεί, η εικόνα του χρέους θα έπρεπε να σας τρομάζει. Το εταιρικό χρέος έχει εκτοξευθεί πάνω από τα 13 εκατομμύρια δολάρια και μεγάλο μέρος του χρησιμοποιήθηκε για επαναγορές μετοχών, αντί για πραγματικές επενδύσεις δηλαδή. Το αμερικανικό κρατικό χρέος έχει ξεπεράσει τα 34 εκατομμύρια. Το συνολικό χρέος ως ποσοστό του ΑΕΠ είναι το υψηλότερο σημείο στην ιστορία των ΗΠΑ. Οι κολοσσοί της τεχνολογίας εξέδωσαν περίπου 121 δισεκατομμύρια δολάρια σε νέο χρέος το 2025, σε σύγκριση με μόλις 28 δισεκατομμύρια το 2024, τετραπλάσιο χρέος σε έναν χρόνο. Δανείζονται εκατοντάδες δισεκατομμύρια για να χρηματοδοτήσουν υποδομές που δεν έχουν ακόμα αποδώσει. Το 1929 οι απλοί επενδυτές δανείζονταν για να αγοράσουν μετοχές, διωγγώνοντας τις απώλειες στην πτώση. Σήμερα ο μηχανισμός είναι διαφορετικός. Δανείζονται οι ίδιες οι εταιρείες, αλλά η μόχλευση παραμένει μόχλευση. Όταν τα πράγματα γυρίσουν, η μόχλευση μετατρέπει μια απλή διόρθωση σε κρίση. Το σήμα κινδύνου που έχουν ήδη ανάψει. Τα τεχνικά σημάδια που εμφανίζονταν πριν από κάθε μεγάλο κράχ στην ιστορία είναι εδώ. Το 1999, περίπου 11 μήνες πριν σπάσει η φούσκα, οι μετοχές μικρής κεφαλαιοποίησης άρχισαν ξαφνικά να υπεραποδίδουν έναντι των μεγάλων εταιριών τεχνολογίας.
Το ίδιο ακριβώς βλέπουμε και τώρα, το 2026. Οι δείκτες που παρακολουθούν τις small cap και τις αμυντικές μετοχές υπερέχουν των μεγάλων αναπτυξιακών μετοχών κατά περίπου 10 ποσοστιαίες μονάδες. Η ίδια εναλλαγή, ίδιος χρονισμός, ίδιο μοτίβο. Ακόμα και ο ίδιος ο Ρόμπερτ Σίλερ δήλωσε πρόσφατα ότι αναμένει οι ονομαστικές μέσες ετήσιες αποδόσεις για τον S&P 500 να είναι μόλις 1,5% ανά έτος για την επόμενη δεκαετία. Αν αφαιρέσουμε τον πληθωρισμό, μιλάμε για αρνητική πραγματική απόδοση. Μια επανάληψη της χαμένης δεκαετίας του 2000, όπου όποιος επένδυσε στην κορυφή μετά από 10 χρόνια είχε λιγότερα χρήματα από όταν όσα ξεκίνησε. Τι είναι πραγματικά διαφορετικό αυτή τη φορά? Για να είμαστε αντικειμενικοί πρέπει να πούμε και πού διαφέρει το σήμερα. Οι σημερινοί ηγέτες έχουν πραγματικά και ισχυρά κέρδη. Η Fed σήμερα δεν είναι η Fed του 1929 που έσφιξε την νομισματική πολιτική μέσα στην κρίση. Σήμερα η Fed έχει εμπειρία και εργαλεία για να παρέμβει επιθετικά αν κάτι πάει στραβά. Η υιοθέτηση της AI είναι μια πραγματική παραγωγική διαδικασία. Επομένως, το πιο πιθανό σενάριο δεν είναι μια κατάρρευση 89% και μια μεγάλη ύφεση. Το σύστημα είναι πια ανθεκτικό, αλλά τα δεδομένα δείχνουν ένα σημαντικό reset. Μια περίοδο όπου τα υπερτιμημένα περιουσιακά στοιχεία όπως οι μετοχές AI που διαπραγματεύονται με PE 80 ή 100 θα επιστρέψουν στην πραγματικότητα, χάνοντας ένα επώδυνο κομμάτι των κερδών τους. Ακόμα και τα στελέχη της ίδιας της Fed προειδοποίησαν ανοιχτά στα τέλη του 2025 ότι δεν θα εκπλαγούν από μεγάλες πτώσεις στις τιμές των asset. Οι άνθρωποι που ελέγχουν την προσφορά του χρήματος μας προειδοποιούν δημόσια. Και εμείς τι κάνουμε? Συνεχίζουμε να αγοράζουμε, γιατί αυτή τη φορά είναι διαφορετικά. Σε αυτό το σημείο πρέπει να σου πω πως δεν είμαι χρηματοοικονομικός σύμβουλος, ό,τι αναφέρεται στο βίντεο έχει καθαρά ενημερωτικό και εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Κάθε επένδυση έχει ρίσκο και πρέπει να γίνεται μετά από δική σου έρευνα. Ποιο είναι το συμπέρασμα? Κανείς δεν ξέρει πότε ακριβώς θα έρθει μια διόρθωση ή πόσο βαθιά θα είναι. Όποιος σας λέει ότι ξέρει προσπαθεί να σας πουλήσει κάτι. Όμως 155 χρόνια δεδομένων λένε ξεκάθαρα το εξής. Η είσοδος στην αγορά σε αυτά τα επίπεδα αποτιμήσεων ποτέ στην ιστορία δεν απέδωσε ισχυρά κέρδη σε ορίζοντα δεκαετίας. Αυτή δεν είναι η στιγμή για να πανικοβληθείτε και να τα πουλήσετε όλα μένοντας με μετρητά στην άκρη. Είναι η στιγμή για να καταλάβετε ακριβώς τι έχετε στην κατοχή σας και γιατί το έχετε. Είναι η στιγμή να σταματήσετε να υποθέτετε ότι επειδή είχατε 3 καλά χρόνια το 4ο είναι εγγυημένο και κυρίως είναι η στιγμή να αναρωτηθείτε αν έχετε πραγματική διαφοροποίηση ή απλώς την ψευδαίσθηση της ασφάλειας. Η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται αλλά κάνει ομοιοκαταληξία και αυτή τη στιγμή το 2026 αυτή η ομοιοκαταληξία ακούγεται πολύ δυνατά. Το ερώτημα είναι εσείς την ακούτε? Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, κάντε ένα like, γραφτείτε στο κανάλι μου για να μην χάσετε τις επόμενες αναλύσεις και γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν πιστεύετε ότι είμαστε σε φούσκα ή ότι αυτή τη φορά είναι όντως διαφορετικά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.